Εσύ. Εννοώ. Την ξέρεις. Κι εσύ. Εγώ. Εγώ την ξέρω. Επειδή είναι μάλλον κάποια από την Travelfan. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω, τα έχω εντελώς χαμένα. Απ' τη μία, ο Άρης που ξέρω δεν υπήρχε ποτέ περίπτωση να με εκθέσει με αυτόν τον τρόπο. Αλλά απ' την άλλη έχει κάτι περίεργες συμπεριφορές, κάτι τηλέφωνα, μηνύματα. Εσύ δεν έχεις προσέξει τίποτα, δεν έχεις δει κάτι περίεργο? Όχι. Ειλικρινά δεν έχω δει κάτι. Σε παρακαλώ, Ζωή, μην πεις τίποτα σε κανέναν. Άμα μάθει ο Άρης ότι ξέρω, θα έχω υπογράψει την καταδίκη μου. Τι εννοείς? Αν μου παραδεχτεί ο Άρης ότι όλα αυτά είναι αλήθεια, δεν ξέρω τι θα κάνω. Δεν νομίζω να τα αντέξω. Άρα προτιμάς να μην ξέρεις? Είσαι πολύ μικρή ακόμα για να καταλάβεις τι σημαίνει να είσαι απόλυτα ερωτευμένος και δοσμένος σε κάποιον. Αλλά ναι, το προτιμώ. Ο Άρης για μένα είναι όλος μου ο κόσμος. Μπορώ να του συγχωρήσω και όποιο παραστράτημα κάνει. Αρκεί να μην τον χάσω. Δεν μπορώ να τον χάσω. Σε καταλαβαίνω. Η καρδιά μου δεν θα τα αντέξει. Είναι αδύναμη. Πολύ αδύναμη, είπε ο γιατρός. Μπορεί να σταματήσει με το παραμικρό. Σε παρακαλώ, μην το λες αυτό. Συγγνώμη. Συγγνώμη, δεν ήθελα να σε τρομάξω. Δεν ξέρω. Μπορεί να κάνω και λάθος. Ο Άρης μ' αγαπάει. Το ξέρω. Το καταλαβαίνω. Από τον τρόπο που με κοιτάζει, που μου μιλάει, που με αγγίζει. Από τον τρόπο που κάναμε έρωτα σήμερα το πρωί. Ήταν όλα όπως πριν. Ζωή μου, συγγνώμη, δεν ξέρω τι με έπιασε και στα είπα όλα αυτά. Κανένα πρόβλημα. Και να μην ανησυχείς. Ό,τι είπαμε θα μείνει εδώ. Μα πώς σου ξέφυγε και σε ένα τέτοια βόμβα μεγατόνων? Ακού, δεν έχω καμιά όρεξη για το γάμο. Ρε παιδί μου, όχι για το γάμο.